Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο επεισόδιο review του Survivor Series 2024. Και καλό μήνα. Και καλό μήνα. Ναι, Καλά Χριστούγεννα, ξέρω εγώ, από τώρα όλα. Έκανα μία παύση για 2 δευτερόλεπτα γιατί σκάλωσα. Νόμιζα ότι είπα λάθος το όνομα. Όχι, Survivor Series 2024. Ωραία. Είναι ο Κυριάκος, είμαι ο Χάρης. Γιατί έχετε για να μας δείτε κανένα μήνα. Ούψ. Όχι ρε, όχι ένα μήνα. Εντάξει, ναι, οκ. Αναλύσαμε κυριολεκτικά την πρώτη εβδομάδα μετά το προηγούμενο PLE και μετά εξαφανιστήκαμε και ήρθαμε τώρα. Κύριοι, όπως βλέπετε κάποιες αλλαγές, είναι ένας λόγος. Επίσης ο κύριος από εδώ πάρε λίγο να πεθάνει με την μια εβδομάδα. Όχι, εντάξει, απλά άρρωστος ήμουν να μην... Αυτό εννοώ. Ναι, μην τρελαθείτε, πλάκα κάνουμε. Χαχά. Αλλά καλά είναι. Ότι το 37 για τους άντρες είναι too much. Δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Όχι, να σου πω κάτι. Αλήθεια, το δίνω αυτό στα κορίτσια, στις γυναικάρες μας. Το ζουνε πολύ εύκολα, ρε φίλε. Τον πυρετό πρέπει να σκάσει 40 για να μην ζουν. Εμείς οι άντρες με το που βαρέσουμε 10. Τίποτα, τέλος, ναι, ξαπλά. Μια εβδομάδα ήμουνα μέσα καραντίνα μόνος μου χωρίς λόγο. Ωστόσο, λοιπόν, να μπούμε στο PLE. Πολύ σωστά. Για να μπούμε στο πρώτο κιόλας μάτς. Μιας και είπαμε για γυναίκες, τα κορίτσια μας. Τα κορίτσια μας, τα όμορφα. Γυναικείο War Games, λοιπόν. Και το μοναδικό γυναικείο μάτς. Ναι, true. Ναι, sorry, έφαγα μια σκαλωσία μόνο. Να πούμε τις ομάδες αρχικά. Ναι, με. Είχαμε από τη μία πλευρά. Κάτσε για να μην ξεχάσει καμία. Io Sky, Bailey Naomi, Bianca Belair και ενώ έπρεπε να είναι η Jay. Όχι. Και Rhea Ripley. Επιστροφή Rhea Ripley. Έχει γίνει εδώ και κανένα διβδόματο. Είχα δίκιο τελικά. Όταν είχα πει ότι δεν θα λείψει πολύ. Ωραία. Κανονικά θα είχαμε αντί για Bailey Jade Gargill, αλλά και καλά τη χτύπησα μισόπλατα. Δεν έδειξε ποτέ ποιος τη χτύπησε. Θα δούμε. Ίσως έχουμε ένα storyline. Ωστόσο, στην άλλη ομάδα είχαμε τη ουσιαστικά. Κάτσε γιατί. Πάρε. Πεθαίνεις. Τα καλώδια, περίμενε. Είχαμε την Liv Morgan με την Raquel Rodriguez, το τσεράκι της, και την Nia Jax με τα δύο τσεράκια της, τη Candice LeRae και την Tiffany Stratton. Tiffy Time. Αυτό ήταν το πρώτο match. Θες να πεις πρώτος? Ναι, δεν θα με χάνε και να πω τη γνώμη μου. Χαίρομαι. Ήτανε ένα διασκεδαστικό μάτς για να το δεις. Αυτό. Αλλά ήταν απλά αυτό. Είχε μποτσάκια που σε έβγαζαν εκτός λίγο. Λίγο στην αρχή είχε, να πω την αλήθεια, μετά. Με το που είχαν μπει και όλα τα κορίτσια. Και ξεκίνησε. Όχι, δεν είχε ξεκινήσει, αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, εντάξει, οκ. Δεν είχαμε τόσο θέμα. Όχι, ναι. Εκεί όντως δεν είχαμε τόσο θέμα. Μάτς, στα τεχνικά του και αυτά, ναι. Στην αρχή με τις καρέκλες π.χ. με την Aya που πάει να τη βαρέσει, της λέει no hit, που ακούγεται ξεκάθαρα στην κάμερα, και τη βαράει από το πλάι και κάνει άλλη. Ναι, δεν ξέρω που μπερδεύει. Okay. Κακό, μετά την Bailey με την ίδια καρέκλα δεν την ακούμπησε καν. Και δεν ξέρω. Δεν κατάλαβα κι εγώ. Το πρώτο, ενώ το έβλεπα, μάλλον ξέρεις κάτι, κοίταξα για λίγο, δεν το είδα. Αλλά της Bailey φάνηκε και εκεί. Δηλαδή. Εγώ, άλλο είναι το πρόβλημά μου, ωστόσο, με αυτό το μάτι. Θα πω για αρχή. Η καλύτερη στιγμή ήταν όταν έπεσε η Tiffany από τη μία μεριά και η Io Sky με το σκούδεντενεκέ από την άλλη. Πολύ ωραία. Καλύτερη στιγμή τους. Εντάξει. Αλλά εμένα το πρόβλημά μου είναι ότι σαν match το storyline ήταν αδύναμο. Καταλαβαίνεις τι λέω. Οι συμμαχίες που κάνανε και οι δύο πλευρές ένιωσα ότι ήταν rust. Βιαστικές. Η Bianca Belair ξαφνικά είναι φίλη με την Bianca. Με την Bailey. Η Bailey με την Io είναι κομπλέ. Καλά, κομπλέ δεν ήταν, το έδειξε και μέσα στο μάτσο. Ναι, δεν ασχοληθήκαμε όμως πάρα πολύ με αυτό. Όχι. Δηλαδή πολλές ήταν κομπλέ με τις άλλες. Έτσι. Εντάξει, η άλλη πλευρά είναι τα heels, χεστήκαμε. Απλά συμμαχίες κάνανε. Οκ. Αυτό για μένα δεν είχε πολύ δύναμη στο storyline του, κατάλαβες.
στο build-up του, συγγνώμη. Συμφωνώ. Όχι, περισσότερο storyline είχε από πίσω με το ποιος επιτέθηκε στην Jade, γιατί δεν ξέρουμε. Ναι. Και το τι έγινε με αυτό. Άλλοι λένε ότι το έκανε η Bianca και θα έχουμε όπως είχαμε τότε με την DX, ότι ξέρεις Ναι, καλά. κάτι τέτοιο σκέφτηκα και εγώ. Για να άλλοι λένε ότι το έκανε η Bayley για να πάρει τη θέση της. Άλλοι λένε μου. Τώρα δεν ξέρω. Μπράβο, τι ναι. γίνει, θα δείξει. Το θέμα είναι ότι ήταν αυτό που είπες. Ήταν απλά ένα ωραίο εναρκτήριο μάτς. Και πάλι καλά πήγε εναρκτήριο, καλά λες. Ναι, και είχε και την ώρα που παίρνουν ρε παιδί μου τα War Games, γιατί έχουν ένα μισάωράκι σίγουρα. Μέχρι να μπουν όλες και τότε ξεκινάνε. Επίσης, τώρα που το ανέφερα, με ενόχλησε πάρα πολύ στα μάτια μου που ψάχνανε πού είναι τι κάτω από το τέτοιο. Καλά, ναι, εντάξει. Γιατί να το κάνει λίγο ρεαλιστικό. Για πες. Δεν ξέρω αν ήταν ρεαλιστικό. Νιώθω ότι έγινε βλακεία. Απλά του είχαν πει που θα είναι και τα είχαν βάλει αλλού, λες. Κάτι τέτοιο. Έτσι κατάλαβα, ρε παιδί μου, ή έτσι το έδωσαν. Τώρα μπορεί να φταίω εγώ, δεν έτσι. Okay. Αυτό σίγουρα είναι στον καθένα ξεχωριστά. Εσένα σε ενόχλησε, εγώ ήμουν σφασί. Ναι. Αλλά όχι, δεν με ενόχλησε γιατί με πέταξε λίγο εκτός. Γιατί σου λέω, νόμιζα ότι. Όχι, γιατί νόμιζα ότι έχει γίνει βλακεία backstage. Ότι τα έχουν βάλει αλλιώς. Κατάλαβες. Γιατί σε φάση μίλαγαν στους διαιτητές σε κάποια φάση για το πού είναι τι. Δεν το. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Οπότε. Εντάξει. Δεν ξέρω. Ωστόσο, νίκησε η ομάδα της Rhea Ripley. Εντάξει, δεν αφέβαλε κανένας ποιος θα νικήσει. Πολύ ωραίο που είχαν δέσει και την. Εντάξει, όχι, έλα, αντικειμενικά. Εγώ δεν ανησυχούσα πολύ. Ξέρω. Και εγώ δεν είναι ότι ανησυχούσα, ρε παιδί μου. Εντάξει, μπορούσαν να χάσουν για να το πάρουν τα Hills, καταλαβαίνεις. Μασκάρα. Φοβερή μάσκα για την Rhea. Εντάξει, τελικά τη βγάζει, αλλά φοβερή μάσκα. Πολύ ωραίο που είχαν δέσει και την Raquel σε μια φάση και δεν μπορούσε να πάει πουθενά. Αλλά ναι, ένα εύκολο στο τέλος Riptide στη Liv Morgan και νικήσαν αυτό. Καλά, εύκολο. Riptide ήταν πάνω σε τραπέζι, έτσι. Όταν λέω εύκολο για την Rhea. Ναι, οκ. Αφού τα είχαν κάνει όλα, τις άλλες είχαν εξοντώσει. Ναι. Και κάτι ακόμα μου χάλασε και το κλείνουμε εδώ για μένα. Η Tiffany, γιατί να έχει το Money the Bank μέσα εκεί και να σκεφτούμε αν θα κάνει κασίνι ή όχι. Όχι, το θέμα είναι αν το είχε εξ αρχής θα ήταν πιο τέτοιο. Το ότι ήταν μέσα στον κάδο και ότι το έβγαλε και ότι. Ναι. Και πάλι σκεφτότανε. Βγάλει το λίγο αυτό. Έχει ανήθει αυτό. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό. Και ένα τελευταίο, sorry, πριν πάω στη βαθμολογία. Ναι. Πάλι πιν στη Liv. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Εμένα αυτό με ενοχλεί λίγο, μπρο. Κατάλαβες. Αυτό. Το καταλαβαίνω. Πάμε βαθμολογία, ναι. Πάμε. Βαθμολογία. Εγώ ένα 2,8. 8. Ναι, 8. Σε έπειτα από εδώ. 8. Το ακούω. Το σημειώνεις όμως για να μου το πεις μετά να το. Ναι, μην αγχώνεσαι. Όλα είναι εδώ. Καλά. Θα δείτε το, θα ακούτε εδώ 2,8. Θα βλέπετε στο Instagram. Κάντε μας follow μέσα στον τράγωνο 3,5. Τέλος πάντων. Ναι, 2,5 κι εγώ. Ναι. 2,5. Ωραία. Πάμε επιτέλους σε ένα καλό μάτι. Όχι, εντάξει. Για πάμε. Πάμε Shinsuke Nakamura εναντίον LA Knight, yeah. Αλλά όχι τόσο σήμερα για τον LA Knight. Ναι. Θα το δώσω το κατευθείαν ότι εκεί είναι που εγώ σου είπα και λίγο πριν το επεισόδιο, έχω ένα μάτι που με άφησε λίγο άναυδο γιατί όντως δεν περίμενα να χάσει, αλλά με άφησε εμένα με θετικό τρόπο άναυδο. Εγώ μ' αρέσει που νίκησε ο Shinsuke επιτέλους ένα τίτλο και ειδικά σε ένα comeback που ρε φίλε, εντάξει, είναι legit ωραίος. Ναι. Τώρα. Ναι. Το έχουν βρει. Επιτέλους βρήκανε πώς ο Shinsuke να παίξει το ρόλο του. Από ό,τι φαίνεται μέχρι ώρας, έτσι. Ωραίο μάτς, λίγο γρήγορο μάτς, ωστόσο. Αυτό. Ειδικά το τέλος ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Ναι, το τέλος ήταν όχι ότι είναι κακό. Μπράβο, ναι, δεν είναι κακό. Να σου πω γιατί το δικαιολογώ. Γιατί όντως τον έριξε σε σημείο, υπόθεση με το κεφάλι, που είχαν όντως σίδερο. Οπότε βγάζει νόημα. Και μετά φέγει και King Sasha πίσω πάλι από το κεφάλι, δεν αντέξει. Αλλά έχουμε λέει έτσι στο τρίμηνο να χάνει κάπου εκεί, να χάνει τον τίτλο. Εντάξει, μένει λίγο άναυδο γιατί αρκετά το μήνα. Ναι, πες.
Μ' αρέσει ο Νακαμούρα. Οκ, πάντα μ' άρεσε. Μ' αρέσει που κέρδισε. Δεν με χαλάει καθόλου. Τώρα που το σκέφτομαι σε retrospect, σκέφτομαι τι δεν μου άρεσε και αυτό ήταν το reign του LA Knight. Γιατί μου έβαζες χαζο Feuds. Ναι, γιατί, δηλαδή, γιατί το μεγαλύτερο. Με τον Σάντος Εσκομπάρ. Klein Mine ο Σάντος Εσκομπάρ. Ίσως λίγο με τον Αντράτε και τον Καρμέλο. Με τον Αντράτε και τον Καρμέλο ήταν ωραίο γιατί ήταν ωραίο το match. Αλλά σαν feud ήταν πάλι βλακεία γιατί χρησιμοποίησαν το feud του Αντράτε και του Μέλο για να τους βάλουν στο triple threat. Ναι. Και ρίχνει τον LA. Ο LA δεν είχε ουσιαστικά κάποιο. Απειλή μέχρι ώρα. Ναι, ή κάποιο μεγάλο defense. Και έτσι όταν έφεραν τον Νακαμούρα τον καινούριο εντός εισαγωγικών, ένα Νακαμούρα που πρέπει να κερδίσει. Ναι, για να είναι τον κάνεις legit, ρε φίλε, τώρα. Δεν τον φέρνεις για να χάσει. Ναι. Είναι απόλυτα λογικό το να χάσει. Ελπίζω ωστόσο. Συγγνώμη, νόμιζα τελείωσε. Ναι, πήγαμε να κάνουμε πάλι το ίδιο. Ωραία, εγώ ελπίζω. Θα πεις εσύ? Θα πω εγώ. Άκουσα. Άντε καλά. Για να ολοκληρώσω και τέλος. Έχεις δίκιο. Χαίρομαι που το πήρε ο Νακαμούρα γιατί έλειψε. Το αξίζει, γιατί πάντα ήταν καλός ο Νακαμούρα. Λυπάμαι εντός εισαγωγικών πάντα για το reign του LA Knight. Ναι. Για τους λόγους και πιστεύω ότι. Όχι, ελπίζω κάποια στιγμή στο μέλλον να τον ξαναδούμε ως πρωταθλητή με καλά feuds και ωραία feuds. Αυτό θέλω να πω τώρα. Ελπίζω να πάμε σε κάτι σαν match και να πάει λίγο back and forth μεταξύ τους για ένα μικρό διάστημα. Ναι. Θα ήθελα να πάει και έτσι. Δεν είναι κακή ιδέα. Και θα κάνει και καλό και στους δύο, πιστεύω. Θα είναι λίγο πιο ενδιαφέρον, να το δούμε λίγο γι' αυτό. Είναι και ένας τίτλος που, αν μη τι άλλο, του ταιριάζει να είναι λίγο τα match, να μην έχει μεγάλα range, να πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Έτσι πιστεύω εγώ για το US title. Τώρα από εκεί πέρα καθένας έχει τη γνώμη του. Σύντομα θα έχουμε και γυναικείο US title, θα δούμε και εκεί. Ωστόσο, ωραίο match ήταν. Εγώ είμαι έτοιμος για βαθμολογία. Πάμε, δώσ' την. Εγώ 3 σε αυτό. Εγώ τη σημειώνω ταυτόχρονα τις βαθμολογίες. Ναι. Το 3 είναι καλό. Νομίζω ότι και εγώ εκεί πέφτω, ρε φίλε. Ναι. Και γιατί, ξέρεις, δεν ήταν ότι ήταν κάποιο match που θα πεις μαλάκα. Αλλά ο LA έκανε τα πράγματά του, αλλά δεν τα έκανε. Δηλαδή δεν πήγε το rope, δεν έκανε όλα αυτά είχε μια εκρηκτικότητα. Ναι, την είχε, πάντα την έχει. Ναι, αλλά δεν ήταν τόσο όσο. Κατάλαβες. Ναι, το ακούω. Θα συμφωνήσω στο 3, θα συμφωνήσω. Εκεί είναι. Ωραία. Επόμενο ματσάκι. Μπράβο. Και εγώ συνειδητοποιώ κάτι για τα triple threat πλέον. Ναι. Συνειδητοποιώ ότι δεν μου αρέσουν τόσο. Ναι. Μέχρι ώρας τουλάχιστον. Γιατί ό,τι triple threat έχει γίνει είμαι λίγο. Και τώρα μιλάμε για το triple threat του Bron Breakker με τον Sheamus και τον Kaiser. Ένα μάτς ωραίο. Πολύ ωραίο μάτς. Ένα μάτς εκρηκτικό. Ο Kaiser αναδεικνύεται για άλλη μια φορά, θεωρώ. Ναι. Ήταν στο εισάξιος του τελείως. Ναι. Και μας δείχνει ότι ίσως όντως πρέπει να πάρει ένα singles run. Ναι. Εντάξει, το είπανε και στον Gunther στο προηγούμενο επεισόδιο ότι του λέει, ξέρεις τι, γίνε ο άντρας του εαυτού σου, ξέρω εγώ. Ναι, γίνε αυτό. Πολύ καλό. Απλά σου λέω, το triple threat εμένα, εντάξει, είμαι λίγο biased τώρα, έτσι, είμαι λίγο προκατηλημένος. Επειδή δεν τρελαίνομαι, δηλαδή με ενοχλεί το ότι πήγαινε π.χ. ο Sheamus να κάνει τέτοιο τον Kaiser και θα το έπαιρνε ο Sheamus. Ενώ ο Breakker ήταν. Λίγο με χαλάει αυτό, ίσως. Δεν ξέρω τώρα πώς μου τα άσκασε, έτσι. Ένα ωραίο μάτς, θα πω εγώ. Ναι, ωραίο ήταν. Ωραίες στιγμές είχε. Τον Kaiser να κόβει τον πρώην Breakker π.χ. που πάει να κάτσει 100 χιλιόμετρα ανά ώρα. Παράδειγμα. Αλλά για μένα το highlight ήταν ο Sheamus. Ναι. Γιατί εντάξει, έφαγε το ξύλο. Σε μια φάση ο Kaiser τον βάρηκε κανονικότατα με τον μπαστούνι. Ναι. Το βλέπεις πάνω του, δεν χρειάζεται να αναρωτηθούμε, το βλέπεις μετά. Και εντάξει, αυτός έφαγε το pin, αλλά ήταν και αυτός που μαλάκα πολέμησε πιο πολύ από όλους, αντικειμενικά.
ήταν σχεδόν πάντα όρθιος. Και αγαπημένη μου στιγμή όταν ήταν στον Barricade από πίσω και σηκώνεται πίσω από τον Kaiser έτσι. Ναι. Σαν τον Undertaker, καλή ώρα. Μπράβο. Τώρα έρχεσαι. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Φεύγει ένας, έρχεται ο άλλος, έλα και εσύ. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Δώσ' το Σέμ. Ναι, όχι, ήταν πολύ καλό. Πολύ καλό μάτς. Αλλά ναι, και εγώ δεν μπορώ να πω ότι με τρέλανε στα Triple Threat. Οκ, ίσως να έχω βαρθεί να τα βλέπω λίγο σε κάποιους πάνω. Γιατί νομίζω ότι αρκετούς τους έχουμε παραδεί σε Triple Threat. Αυτό κιόλας, δεν ξέρω. Ναι, ισχύει και αυτό. Αυτό για την ώρα. Θα δούμε. Εντάξει, καλό είναι που έχει ο Bron Breakker ακόμα τον τίτλο. Αυτό δείξε. Εδώ π.χ. Sorry, δεν υπάρχει. Ξέχασα τις λέξεις μου. Δεν υπάρχει επόμενο storyline. Νομίζω ότι τελείωσε. Και η όλη φάση Sheamus, Kaiser, Breaker. Πιστεύω ότι τέλος. Ο Sheamus θα ξανάρθει σίγουρα για τον τίτλο, γιατί είναι ο μόνος που του λείπει από το να γίνει Grand Slam Champion. Ναι, φίλε. Κάποια στιγμή στο μέλλον σίγουρα θα το ξαναεπιδιώξει, αλλά για το προβλεπόμενο μέλλον νομίζω ότι τέλος. Ο Breaker πάει παρακάτω. Θα δούμε, δεν έχω κι εγώ ιδέα πώς θα το πάμε, αλλά εγώ σε αυτό το match θα βάλω πάλι ένα 3 ωστόσο, να ξέρεις. Οκ. Κυρίως γιατί, εντάξει, αυτό που τους ίδιους περίπου λόγους που είπες και εσύ, για το match σαν match το τι ήταν. Ναι, μόνο και μόνο για το λόγο ότι με έχουν κουράσει λίγο τα triple threat. Τουλάχιστον τα συγκεκριμένα ή έτσι όπως το κάνουν ή δεν ξέρω. Νομίζω ότι πρέπει να βάλω ένα 2,8. Εσύ βάζεις εδώ το 2,8. Ναι, έβαλα το δικό σου 8, 2,8 εδώ. Ναι, δεν. Ναι, μια χαρά. Και έχουμε ακόμα άλλα 2 μάτσες. Πάμε σε ένα αρκετά ωραίο μάτς. Gunther εναντίον Damian Priest ή Revanche. Ένα μάτς με πολύ ωραίο build-up. Έχουμε ένα Gunther που επιτέλους φοβάται. Ναι. Δεν είναι στο στοιχείο του. Και έχουμε ένα Damian Priest που δεν είχε χάσει τίποτα. Στο έχει πει. Νιώθει ασφαλής. Πιστεύει ότι πώς να το πω, έχει τελειώσει με την Judgment Day. Και είναι έτοιμος να πάρει πίσω τον τίτλο που έχασε εξαιτίας αντίστοιχα του Finn Balor. Okay. Ένα πάρα πολύ ωραίο μάτς, πιστεύω. Πολύ ωραίο μάτς. Πάλι πολύ physical, γιατί εντάξει, Gunther είναι, αλλά είναι και ο Damian Priest, δηλαδή δεν τράπηκαν καθόλου. Είχαμε αρκετά, κυρίως είχαμε λαβές βέβαια, γιατί ξανά είναι ο Gunther, έτσι. Ναι. Έχουμε πιο contact, παιδί μου, πιο κάτω, ξέρεις τέτοια. Μ' άρεσε και το storyline ότι έχει χτυπήσει το χέρι του, κάτι έχει συμβεί με το χέρι του, πάμε στο χέρι του Damian Priest και τέτοια. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι. Ήτανε ναι, πολύ ωραίο το build-up όπως είπες, που έχεις έναν Gunther που κάνει second guess στον εαυτό του. Ναι, που είναι σε φάση, δεν ξέρω αν θα μπορώ να τα καταφέρω. Που όντως, το είπανε νομίζω στο SmackDown το είπανε, δεν είμαι σίγουρος. Λέει, η καριέρα του Gunther είναι χτισμένη στο ότι δεν χάνει. Μπράβο, ναι. Όταν ο ίδιος πιστεύει ότι μπορεί να χάσει, κάτι αλλάζει μεγάλο τα πράγματα, ναι. Οπότε μ' άρεσε που έβλεπες ένα Gunther μες στο ring που έβγαινε έξω από το ring. Ναι. Όχι για να κάνει taunt και να πάει στη γυναίκα του Sami Zayn, ξέρω εγώ. Μπράβο, ναι, ήταν. Αλλά για να φύγει, ξέρεις, ότι σε φάση. Όπα. Μ' άρεσε που σου δείχνει ότι παρόλα αυτά. Με το έπαθα ένα. Δεν πειράζει. Okay. Με το που χτυπάει ο Damian Priest, βλέπεις ότι το ένστικτο του Gunther παίρνει μπρος και ότι πάει και του χτυπάει το χέρι για να πάρει το advantage. Δηλαδή δεν είναι ότι έχει χάσει τελείως τον εαυτό του. Όχι. Είναι ότι υπάρχουν στιγμές που φοβάται. Αμφιβάλλει θα το πω εγώ. Αμφιβάλλει πολύ πλέον για το αν μπορεί. Εντάξει, έχασε και στον Cody Rhodes, δεν ήθελε να χάσει. Καταστρέφει καρδιές σε Cody Rhodes από ό,τι φαίνεται. Αλλά. Ναι. Και βλέπουμε λοιπόν εκεί που έχουμε πάρει ο Priest παίρνει πάλι. Όχι, δεν είχε πάρει τίποτα. Sorry. Ο Priest τη τρώει κανονικότατα. Όχι, ήταν πολύ even. Να είμαι ειλικρινής. Ήταν αρκετά even σαν match. Δεν ένιωσα ότι. Ναι. Για το συγκεκριμένο σημείο που λέω εγώ, είναι ότι ο Damian Priest είναι που τη τρώει. Ναι. Εμφανίζεται ο Finn Balor. Βασικά θα σου πω, μήπως το θυμάσαι αλλιώς, γιατί εγώ θυμάμαι ότι δεν τις έτρωγε ακριβώς. Είχαν ένα back and forth στο turnbuckle πάνω-πάνω και έτσι όπως σπρώχτηκαν,
ο Priest έπεσε έξω και ο άλλος έπεσε μέσα. Οκ. Δεν τις έτρωγε 100%, ήταν πολύ even. Κανονικά ήταν, για λίγο είχε ο Priest το πάνω χέρι, απλά έπεσαν και οι δύο, ρε παιδί μου. Οκ, το θυμόμουν. Και ναι, αλλά ναι, όντως εκείνη που σκάει είναι η φίτσα, ο Finn Balor. Είναι η φίτσα. Η φίτσα. Είναι όντως αυτό που είχε πει, όταν νιώσεις ασφαλής θα έρθω, θα είμαι εκεί. Και όντως, μ' αρέσει που δεν έχουμε τελειώσει με αυτό. Πάλι καλά. Αυτό ήθελα να πω. Που είναι πολύ καλό, γιατί το είχαμε αφήσει στην άκρη για αρκετό καιρό. Νομίζω για να μας δημιουργήσει και εμάς το ίδιο που δημιούργησε στον Damian Priest, ότι είμαι ασφαλής πλέον. Αλλά δεν είναι. Μπορούμε να μείνουμε λίγο στο Finn Balor. Ναι, εννοείται. Μιας και δεν τα καλύψαμε με τα επεισόδια, δυστυχώς. Ένας Finn Balor που εγώ νιώθω πλέον ότι προσπαθεί όχι να αποδείξει τον εαυτό του στην ομάδα του, προσπαθεί να ελέγξει πλέον την ομάδα του. Έχει αρχίσει και δεν τους εμπιστεύεται, αφιβάλλει πολύ για τους άλλους. Δεν του άρεσε πολύ και ο Ντόμινικ που το παίζει έξυπνος. Σίγουρα. Ναι. Okay. Οπότε βλέπουμε ένα Finn Balor που αρχίζει και θέλοντας και θέλει να πάρει το ρόλο του αρχηγού. Ενώ δεν υπάρχουν και καλά οι αρχηγοί. Το είπε και αυτό που λες ακριβώς, το λέει στο SmackDown τις προηγούμενες εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, τις προηγούμενες μέρες θα σου πω εγώ. Όχι, το είπε δύο... Οκ. Πες. Άκου τι θέλω να πω και θα... Ναι. Που λέει, έχουμε πει, λέει, παιδιά, no egos, no leaders, αλλά αν ακούτε το Finn Balor θα πάτε καλά. Είπε αυτό. Ναι, το είπε όντως το SmackDown πριν το event, να ξέρεις. Οκ, sorry. It's okay. Που σου δείχνει αυτό που λες, ότι είναι όντως ο Finn Balor που θέλει να πάρει... Όχι... Ναι, θέλει ίσως να πάρει control της Judgment Day. Ναι. Εντάξει. Δεν τον αδικό κιόλας, έτσι. Καλά, εκεί που έχει μπλέξει με Dominic και Carlito, ναι. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Κλείνει εδώ η παράθεση για το Finn Balor, γιατί και ο Finn Balor έφαγε και μια μπότα από το... Καλά, ναι, το Gunther. Έκανε το finish του, ο πολύ ωραίο σημείο να κάνει finish ο Finn Balor εκεί πέρα. Τέλος πάντων, ξέκανε τον Damian Priest και έφαγε και αυτό στην ποτούλα του. Ναι. Οπότε το pin μετά, pin έκανε ή submission. Εκεί έχω κολλήσει τώρα. Submission. Το submission μετά ήταν εύκολο, γιατί του έσκασε και το powerbomb του. Τελείωσε. Οπότε όταν είδαμε το Finn Balor ξέραμε τι θα γινόταν, έτσι, μην είμαστε λίγοι. Ναι, προφανώς. Αλλά δεν με χαλάει. Άλλο που με άρεσε. Με άρεσε. Μου βγήκε λίγο το... Ξέρεις. Πολύ ωραίο το ότι... Μπλάνκα, έκλεισε βυσσογκέφαλος. Okay. Πολύ ωραίο το ότι υπάρχει συνέχεια σε όλα αυτή τη στιγμή. Ναι. Τι θα γίνει με τον Gunther μετά. Μπράβο. Γιατί όταν έχασε από Cody, δεν ήταν ο Gunther που έχασε από Sami Zayn. Ναι, ήταν ο Gunther που λέει, ξέρεις τι, Cody, μπράβο, respect. Δεν ήταν μόνο, ήταν και ο λόγος το ότι στον Sami έχασε τον τίτλο του, αλλά πλέον δεν είχε κάτι άλλο να χάσει. Από το Cody απλά έχασε. Οπότε έχασε το εγώ του. Μπράβο. Κυρίως. Γι' αυτό. Αλλά τους τώρα δεν ξέρουμε, θα του βγει πάλι ο παλιός αυτός ή θα έχουμε κάτι καινούριο. Πολύ καλό αυτό. Και έχεις και τη σχέση του Priest με του Balor που θα συνεχίσει. Πώς θα πάει. Και αυτό, και υπήρξε και ένα backstage brawl που έφαγε το απόλυτο ξύλο από όλη τη Judgment Day τώρα ο Damian Priest. Μόνο ο Dominic δεν ήταν εκεί κλασικά. Αλλά όντως πήγε πίσω, τους βρήκε και απλά τον σπάσε στο ξύλο. Οπότε θα δούμε. Ναι. Σίγουρα έχει συνέχεια και χαίρομαι που έχει συνέχεια, ρε φίλε, γιατί δεν γίνονταν να μην έχει συνέχεια αυτό το storyline. Ναι, όχι, προφανώς. Οπότε εγώ κομπλέ είμαι, νομίζω είμαι έτοιμος για τη βαθμολογία μου σε αυτό το match. Και εγώ, για πέστηνα. Νομίζω θα έχουμε το ίδιο. Πάμε αρκετά κοντά. Είναι το πρώτο PLE που θα πάμε. Ναι, γιατί η αλήθεια είναι το είδαμε όντως στην αρχή της μέρας και γράφουμε στο τέλος της μέρας και τα έχουμε λίγο εμπεδώσει. Ναι. Οπότε θα πω ένα 3,5 ωστόσο εγώ. 3,5 θα βάλω. Μ' άρεσε σαν match πάρα πολύ. Ίσως λίγο να με κουράζει, θα είμαι λίγο ειλικρινής. Ίσως λίγο να με κουράζει το wrestling του Gunther από πλευράς ότι εντάξει. Θα ήθελα να δω και κάτι ακόμα από αυτόν πλέον. Κατάλαβες τι εννοώ. Το ακούω, ναι, αμέ, εννοείται. Ωραία. Αυτό. Οπότε 3,5 νομίζω είναι πολύ καλός βαθμός για αυτό το μάτι. Όχι, είναι λογικό αυτό που λες. Εμένα ωστόσο δεν με χάλασε τόσο στο συγκεκριμένο. Δηλαδή όχι, σε προηγούμενα το είχα νιώσει αυτό που λες. Okay. Στο συγκεκριμένο δεν με χάλασε τόσο γιατί δεν είδες πολύ λαβή σε φάση θα σε βάλω για ύπνο. Μπράβο, το είδες μία και καλή και έγινε και μπαμ.
έκανε και πιο πολύ λαβές στο χέρι του άλλου, οπότε ναι. Ναι. Οπότε δεν με ενόχλησε τόσο. Okay. Παρ' όλα αυτά θα βάλω λίγο πιο υψηλή βαθμολογία, γιατί όπως είπα μου άρεσε πάρα πολύ το ότι ήταν ένα πολύ ωραίο match που είχε και εξωτερικό element τον Balor και συνεχίζει ένα storyline πολύ δυνατό και χτίζει ένα storyline επίσης δυνατό που είναι με τον Gunther. Ναι. Σε αυτό θα έμεινα και εγώ τώρα. Οπότε ναι, θα βάλεις 4. Θα βάλω 4, ναι. Το καταλάβαμε λίγο πολύ, αλλά μπράβο Κυριάκο. Το έχτισα καλά όμως, έδωσα επιχειρηματολογία καλή. Όχι, είμαι μαζί σου. Και πάμε επιτέλους στο main event. Πάμε στο αμέσως επόμενο καλό build-up, να πω εγώ. Ναι. Γιατί όντως είχε καλό build-up μεταξύ τους. Εντάξει, κάτσε. Τι κότσο. Πριν 2 εβδομάδες κράζαμε για το Sami Zayn πως πήγε όχι. Δεν μιλάει για το Crown Jewel. Ούτε μιλάω. Λέω μετά από αυτό μέχρι τώρα. Μετά από το προηγούμενο PLE μέχρι αυτό το PLE, μια χαρά το build-up. Μην με τρελαίνεις τώρα, μην αρχίζω και σπάω πράγματα. Γάλα. Δεν θα αναφερθούμε στο build-up. Το είδατε, καλώς. Δεν το είδατε, πήγαινε δείτε το. Λοιπόν, έχουμε δύο Bloodline. Έχουμε την Bloodline του Solo. Με guest star θα πω εγώ, Bronson Reed. Που ένας Bronson Reed, δεν το έχω σχολιάσει στα προηγούμενα επεισόδια, θα το πούμε τώρα, ταιριάζει πάρα πολύ στην Bloodline. Του Solo. Του Solo. Μάλλον ήταν λες και ήταν χρόνια εκεί. Συμφωνώ. Ναι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία επιλογή να μπει ο Bronson μαζί τους. Και από την άλλη μεριά είχαμε του Roman Reigns στην Bloodline με guest star. Με μέσο ο Paul Heyman ήρθε έτσι ο Paul Heyman και ήταν σπάσει. Έχω το Best of the World εδώ πέρα. CM Punk. Πάρα πολύ ωραίο. Επιστροφή επίσης Wiseman, Paul Heyman. Μαλάκα αυτός ο άνθρωπος. Δεν γίνεται να δώσετε το απλά ένα μικρόφωνο και αφήστε να μιλάει. Δεν χρειάζεται τέτοια. Ναι. Απίστευτο. Οπότε το build-up είναι στο Θεό. Οκ, ας πούμε αυτό. Ναι. Κυρίως συγκεκριμένο, ναι. Ναι, γιατί έχουμε και τη δυναμική Roman με CM Punk για πρώτη φορά. Εντάξει, δεν γουστάρονται, αλλά μάλλον υπάρχει ο σεβασμός. Αλλά στο δείχνει πάρα πολύ πίσω μπρος. Είναι και δύο άτομα που λες δεν γουστάρονται και εκτός ring, εκτός ξέρεις storyline και τέτοια, από ό,τι έχω ακούσει υπάρχει ένα μπιφάκι μεταξύ τους όντως. Δεν είναι παλιός ο CM Punk σε αυτά, μην λέμε μαλακίες. Πάντα έχει θέματα με κάποιον μέσα σε όποια εταιρεία και να είναι. Αλλά εντάξει, δεν είμαστε λίγο πιο επαγγελματίες. Anyway, ξεκινάμε. Το match ήταν πάρα πολύ καλό. Ωραία. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο match. Αρκετά ίσες ομάδες πάλι. Δεν ένιωσα απλά λίγο one man army σε μια φάση τον Jacob. Οκ. Έτσι τον έχουν χτίσει. Οκ, εντάξει. Όντως, σηκώθηκε 2 φορές. Αλλά αυτό που έκανε και ο Roman, έτσι. Οπότε ναι, είχαμε τη ζυγαριά ήταν even. Μπράβο, ναι. Το κάνει και ο Roman. Εντάξει, έπρεπε να το κάνει και ο Roman, να σου το πω έτσι. Εντάξει, έπρεπε και κάποιος άλλος να το κάνει γιατί τελείως δεν είχε νόημα η νίκη που πήραν στο τέλος. Οκ. Δεν θα έχει νόημα. Και μια και είπα τον Jacob, χτύπησε τελικά. Δεν νομίζω ότι είναι work. Ήτανε work. Ναι. Οκ. Εκεί προς το τέλος αναφέρομαι. Γενικά, πολύ ωραίες επιλογές όλο το match. Στην αρχή το OK ήταν πολύ απλό. Είχαμε απλά μέχρι να μπουν όλοι. Μ' άρεσε που όταν μπήκε και ο Σόλ απλά είπαμε OK, κλειδώνουμε πόρτα, δεν θα μπει ο Ναι, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Και ήταν ο Ρόμαν... Εντάξει, OK. Μάγκες κλειδί κάποιος. Η ρεφέρη είναι σπάσιο, εμείς κλειδί, γιατί δεν έχουμε κλειδί. Για αυτή την κλειδαριά λέει δεν έχουμε και τις άλλες. Ναι. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, και καθώς μπήκε ο Ρόμαν, πολύ ωραίο που έπεσε πάνω σε όλους. Έχεις δει ποτέ το Ρόμαν να κάνει κάτι παρόμοιο? Πες. Όχι, επιτέλους μαλάκα. Αν είχε κάνει κάτι τέτοιο θα ήταν στο NXT φάση. Πάνω σε πολλούς, όχι, ποτέ. Δεν το θυμάμαι. Ναι. Αλλά ειδικά από το rope. Ναι, το rope και από κλουβί. Ισχύει. Και χάρηκα που το είδα. Γιατί στην αρχή, όταν έκαναν αυτό με την κλειδαριά, ναι. Λέω τώρα θα κάνουν κανένα χαζότι, θα κάνει με τα γυμνά μου χέρια, όμως Σούπερμαν. Ναι. Αλλά όχι, ήταν πολύ ωραίο αυτό που έκαναν και τόλμησαν να κάνουν. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Και ήθελα να πω ότι θέλω να δω στο highlight μου εδώ πέρα ότι ήταν, αφού έχουμε μπει όλοι, έχει πέσει ο Roman πάνω στους άλλους, έχει πάει στους δικούς του που είναι ακριβώς στο δίπλα ring, τους έχει σηκώσει, δεν σηκώνει το CM Punk.
ακόμα. Είναι όλοι όρθιοι. Και δεν έχει έρθει face to face πάλι με το CM Punk και βγαίνει ο Paul Heyman. Δεν τον ακούγα 100% τι έλεγε. Αλλά εγώ κάβλωσα. Γιατί με το που λέει This is War Games. Πετάγεται η announcer and the War Games begin. Ήτανε τέλειο. Έπρεπε να το πει με το που μπήκε ο άλλος. Αλλά όχι. Το πει εκεί πέρα. Θα περίμενε τη στιγμή που θα γίνονται το beef. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Το δικό μου highlight είναι άλλο. Το δικό μου highlight είναι ο Bronson Reed, φίλε. Το είπε Cage, δεν ξέρω πώς το λένε. Να πάει να σκάσει τσουνάμι στο Roman Reigns στο τραπέζι. Και λέω μαλάκα, ό,τι και να γινότανε. Ό,τι και να λέω, εκείνη τη στιγμή λέω ότι είτε φύγει ο Roman, είτε μείνει, ο Bronson θα χτυπήσει. Okay. Ναι, γιατί είναι αυτό που είναι. Και φίλε, τον βγάζει ο CM Punk από τη μέση. Πολύ καλό. Αντρίκια. Και σκάει το τραπέζι, με το που έσκασε ο Bronson πάνω στο τραπέζι, έσπασε στα 3, μπρο. Δεν το έχω ξαναδεί. Όχι, παίζει από κάτω του να το έχει στα 10 και άλλα 2 από εκεί. Μπράβο στον Bronson Reed. Ναι. Ακόμα πιο αντρίκιο που έπεσε στο κενό έτσι. Εντάξει, γενικά. Καλά, όταν έγινε αυτό, καταλαβαίνεις ότι πήραν και οι υπόλοιποι 4 στην κατοβόλτα. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Και μετά που ο Roman σήκωσε το Punk, πάρα πολύ ωραίο, που λέει ότι finally και καλά τον αναγνωρίζει. Μπράβο. Μ' άρεσε επίσης που αντίστοιχα όταν βάλαν τον Jacob Fatu στο τραπέζι, το έφαγε κανονικότατα από το top. Εδώ πέρα δεν φεύγεις. Και πάρα πολύ ωραίο επίσης, για να κλείσουμε και το match, Solo μόνος του, τελευταία ευκαιρία, Solo, έλα μαζί μας. Να είμαστε πάλι μια οικογένεια. Εντάξει, δεν θα ερχόταν, νομίζω δεν πίστεψε κανένας θα το πάνε έτσι, ευτυχώς δηλαδή. Όχι, ναι. Και έφαγε όλα τα finish. Πολύ τρομερό, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω πώς θα το πάνε τώρα. Δεν ξέρω πώς θα το πάνε τώρα. Για Final Boss μυρίζει η κατάσταση. Αυτό πήγα να πω. Ίσως περιμέναμε να εμφανιστεί εδώ, αλλά δεν έγινε τίποτα. Που δεν έγινε τίποτα. Καμία εμφάνιση, κανένα τίποτα. Απλά έκλεισε το show. Ναι. Δεν είναι κακό. Καλύτερα. Ας τον κρατήσουμε λίγο ακόμα. Τον έχουμε κάνει ήδη μια εμφάνιση όταν έκανε συνεργασία ο Roman με Cody. Δεν είναι ακόμα η ώρα του να ξαναεμφανιστεί. Γιατί έτσι όπως το χτίζουνε πολύ ωραία. Οπότε θα δούμε. Και... Αυτό δεν έχω. Εγώ είμαι OK για βαθμολογία. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι. Θα ήθελα να πω κάτι ακόμα για τον The Rock. Ένας The Rock τώρα μου ήρθε που όταν ήρθε στο WrestleMania δεν έχασε. Αυτός έκανε πιν το Cody. Ο Cody έκανε πιν μετά το Roman την άλλη μέρα. Άρα πάει πάρα πολύ καλά όταν γυρίσει ο The Rock. Πάει πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω πώς θα το πάνε όμως. Λίγο όταν λέω πώς θα το πάνε, λίγο με τις ομάδες της Bloodline τι θα γίνει, κατάλαβες. Θα δούμε. Κοίτα, δεν έχει τελειώσει ακόμα με Solo και Roman. Γιατί στο Crown Jewel κέρδισε ο Solo, τώρα κέρδισε ο Roman. Είμαστε 1-1. Είμαστε για αυτό. Πρέπει άλλο ένα, αλλά αυτή τη φορά ο τελικός, ξέρεις, να είναι για το Ουλαφάλα. Ναι. Να έχουμε επιτέλους τον Tribal Chief, τον έναν αυτή τη φορά. Και εκεί είναι που θα μπορεί να σκάσει ο Rock και να πει κανείς σας δεν είναι γατάκια, εγώ είμαι. Ξέρεις, να παίξουμε κανένα τέτοιο. Ναι, κάτι να παίχτει και να... Θα δούμε. Βαθμολογία. Εγώ εδώ θα το δώσω το 4. Ναι, όχι. Και εγώ εδώ 4 θα δίνα, εντάξει, αντικειμενικά. Δεν είναι για 5, γιατί σου λέω, είναι αυτό που είπες και στην αρχή, ότι έχει πολύ fluff. Δηλαδή με το είναι απλό στην αρχή. Ναι, Klein. Αυτό. Οπότε κρατάμε το 4. Ναι. Κλείνει πολύ ωραία το τελευταίο PLE του χρόνου. Δεν έχουμε άλλο για τη χρονιά. Το Saturday event είναι. Αυτό είναι ένα παλιό πρόγραμμα που το κάνανε στα 80's, αν δεν κάνω λάθος. Απλά ρωτάω, που το αναφέρω μόνο και μόνο επειδή στο Survivor Series δεν είχαμε Kevin με Cody, δεν είχαμε αυτή την κόντρα. Αυτό θα το δείξουν εκεί. Ναι, δεν είναι PLE, θα είναι show κανονικό,
Απλά θα είναι ένα extra show, υποθέτω. Τώρα δεν ξέρω πώς θα το πάνε. Αν θα συνεχίσουν να τα κάνουν κάθε Σάββατο και πώς. Θα δείξει. Ναι, αυτό. Θα δείξει. Ωστόσο, εμείς όντως, αν το τελευταίο μάλλον για τη χρονιά, με αυτά που λες τώρα, μπλε, τέλεια. Είμαστε έτοιμοι δηλαδή για Royal Rumble. Νομίζω το πρώτο του Ιανουαρίου είναι αυτό. Είναι Rumble, ναι. Ναι, από ό,τι θυμάμαι και εγώ, ναι. Έχουμε πολύ χρόνο, φίλε. Καλά, εμείς θα καλύψουμε, πιστεύω, το Saturday event. Δεν είμαστε τίποτα τρίτο-δεύτερο εδώ πέρα. Όχι, λογικά θα είναι έτσι. Λογικά θα είναι σε επεισόδιο. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε βασικά. Να δούμε και τα προγράμματα μας. Αλλά... Αυτά από μας, φίλοι μου. Αυτά. Ελπίζουμε να σας λείψαμε. Και ελπίζουμε να μην σας λείψουμε για τόσο. Ναι, εντάξει, όντως. Ελπίζουμε να σας άρεσε επίσης το επεισόδιο. Για όσους μας ακούσατε μέχρι και το τέλος, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εσείς που δεν μας ακούσατε μέχρι το τέλος, λογικά δεν μας ακούτε, αλλά σας ευχαριστούμε και εσάς που πάτε το βίντεο. Ναι. Καλά, δεν λέω. Κάντε ένα σχόλιο. Πείτε μας τη γνώμη. Μας αρέσει πάρα πολύ να διαβάζουμε. Εσείς τι πιστεύετε, είτε για τα μάτς, είτε για το πώς θα συνεχίσει τώρα. Όλα αυτά είναι ωραία. Αυτό. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια.